πρώτη γυναίκα που κάνει μακιγιάζ και ακούμπησε το πρόσωπό μου στην καθημερινότητα. Στις φωτογραφίσεις πάντα βεβαίως συνεργαζόμουν με τον μακιγέρ ή τη μακιγιέζ που είχε το εκάστοτε περιοδικό. Αλλά στην καθημερινότητά μου, στη δουλειά, αφόμουν πάντα μόνη μου. Και δεν νομίζω ότι θα μπορούσα ποτέ να κάτσω με έναν άνθρωπο μαζί, γιατί πάντα σκεφτόμουν ότι το πρόσωπό μου το ξέρω καλύτερα από τον καθένα. Από τη Ρούλα έχω πάρει πολλά πράγματα που δεν τα είχα. Ας πούμε, εγώ ποτέ δεν είχα την αίσθηση του σωστού concealer. Δηλαδή, νόμιζα ότι το σωστό concealer είναι να είναι άσπρο το μάτι από κάτω. Η Ρούλα με δίδαξε πώς να μην φαίνεται το concealer. Δηλαδή, να ενοποιείται σχεδόν με το make-up, να δίνει το φως στα μάτια, αλλά μην κάνει μπαμ, λες και ήμουνα στον ήλιο, όλοι οι υπόλοιποι μαύροι και εδώ κάτασπροι. Μου έμαθε τα κόλπα με τις γωνίες του ματιού, που εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Μου έμαθε την πιο σκούρα βάση. Ποτέ μου δεν έβαζα σκούρα βάση. Ποτέ. Ακόμα και το καλοκαίρι, αν με δει σε παλιότερες εκπομπές μου. Καλά, εντάξει, δεν θα πω ότι ήμουν άσπρη το καλοκαίρι, αλλά πραγματικά σε σχέση με το χρώμα που είχα, τόνους κάτω πιο ανοιχτό. Το χειμώνα μπορεί να είχα το χρώμα που έχουν οι κούκλες. Αυτό το ψεύτικο το άσπρο. Η Ρούλα με έμαθε να μπαίνω λίγο στο χρώμα της βάσης και μπορώ να σου πω τώρα πια έχω πάει στην άλλη πλευρά της υπερβολής. Γιατί το χειμώνα που είμαι άσπρη, μπορώ να φοράω και make-up που μια άλλη γυναίκα μπορεί να το βάλει το καλοκαίρι που έχει ήδη μαυρίσει. Μόνο με το κραγιόν παίζω, με τα χρώματα. Μ' αρέσει πάρα πολύ να αλλάζω και να παίζω, γιατί μου βγάζει μπροστά μου διάφορα κουτιά και μου λέει: Έλα, θα το χαρίσει. Πού το βλέπει σήμερα, στα ροζ, στα πορτοκαλιά, στα κατακόκκινα, πού? Και τη λέω, ξέρω εγώ το απίθανο. Σήμερα θέλω ένα nude. Σπάνιο για μένα. Φέτος το έβαλα στη συλλογή μου. Δεν είμαι ένας άνθρωπος που έχω μάθει να έχω ανθρώπους γύρω μου στον προσωπικό μου χώρο. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Δεν θέλω κανέναν. Θέλω να μπαίνω στο καμαρίνι μου και να είμαι μόνη μου. Δηλαδή, να μου έχουν αυτά που χρειάζεται να χρησιμοποιήσω γύρω μου, αλλά να τα κάνω όλα μόνη μου. Δεν μπορώ πολύ κόσμο μέσα, φασαρία, πολλά, να ακούω κουβέντες, δεν θέλω να ακούω κουτσομπολιά, δεν μ' αρέσει η βαβούρα στο κεφάλι μου. Έχω αρκετή δικιά μου, θέλω ηρεμία. Είχα μάθει λοιπόν να είμαι πάντα με έναν άνθρωπο, με τον Βασίλη. Κανέναν άλλον. Δεν ήθελα κανέναν μέσα στο καμαρίνι. Μέχρι ένα έλεγα αντέχω, παραπάνω δεν μπορώ. Η Ρούλα είναι τόσο αερικό μες στο καμαρίνι, που πολλές φορές τη ξεχνάω ότι την ώρα που με χτενίζουν και εγώ μπορεί να διαβάζω κάτι ή να κάνω κάτι άλλο συγχρόνως εκείνη με μακιγιάρι. Επίσης, αυτό που τη ζήτησα από την αρχή που επίσης δεν το αντέχω. Δεν αντέχω πολλή ώρα κάποιος να με πειράζει, να μου φτιάχνει τα μαλλιά, να με τραβολογάει, να με βάφει. Δεν θέλω πολλή ώρα. Δεν ξέρω τι εικόνα έχει ο κόσμος για μένα, αλλά εγώ δεν αντέχω πολλή ώρα να με πασπατεύουνε. Ομορφιά για μένα είναι να μπορεί κανείς να κοιτάζεται στον καθρέφτη του και να χαμογελάει. Αυτό είναι ομορφιά. Ομορφιά είναι να έχεις κοντά σου ωραίους ανθρώπους. Ωραίους ανθρώπους δεν εννοώ όμορφους, εννοώ ανθρώπους με ωραία ενέργεια. Ανθρώπους που δεν ρουφάνε μόνο τη δικιά σου ενέργεια, αλλά σου προσφέρουν. Ανθρώπους που σε κάνουν να χαμογελάς. Αυτό για μένα είναι ομορφιά. Ομορφιά είναι να βγαίνω στον ήλιο. Γιατί στον ήλιο όλοι είμαστε πιο όμορφοι και πιο λαμπεροί. Ομορφιά είναι να μην ξεφεύγεις με υπερβολές. Τίποτα το υπερβολικό δεν είναι όμορφο. Πολλά πράγματα μπορεί να είναι ομορφιά, αλλά νομίζω ότι την ομορφιά την έχουμε μέσα μας και βεβαίως με κάποιες συμβουλές ή με κάποια καλλιτικά μπορούμε να διορθώσουμε αφενός και να δείξουμε από την άλλη πλευρά αυτά που πρέπει.